Εδώ είμαστε, αγαπητοί μου φίλοι, αγαπητές μου φίλες, στο τρίτο μέρος της κόντρα επίθεσης. Ο Χρήστος Τσιάτας είναι στο μικρόφωνο του pressing για να δούμε μαζί τα θέματα της επικαιρότητας, για να σχολιάσουμε μαζί οτιδήποτε συμβαίνει γύρω μας. Όπως σας είπα, κοντά μας στο στούντιο είναι ο αντιπρόεδρος της καρδιάς μας και αν ο πρόεδρος έχει δίκιο, εμείς είμαστε με τον αντιπρόεδρο. Το έχουμε πει πολλές φορές. Ο κύριος Γιάννης Νταβέλης. Κύριε Νταβέλη, καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας, κύριε Τσάντα. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε που ανταποκριθήκατε και είστε και σήμερα κοντά μας. Φαντάζομαι ότι είμαστε καλά. Δεν έχουμε κανένα θέμα, ναι. Ναι, είμαστε καλά, δεν έχουμε θέμα. Θα ήμασταν ευτυχέστατοι αν κατηγάγαμε το σημείο της νίκης. Το ποδόσφαιρο όμως έχει τρία αποτελέσματα. Είμαστε καλά γιατί πάντα παίζεις ποδόσφαιρο και η αντίπαλη ομάς, όπως καταλαβαίνετε, έπαιξε το τελευταίο της χαρτί. Είναι μια καλή αγωνιστική ομάδα. Πρέπει να οφείλουμε κι εμείς να παραδεχόμεθα κάποια πράγματα. Υπήρξε σε μισό γύρο ένας αντίπαλος ισότιμος, κατήγαγε νίκες, κατέβηκε για να πάρει τη νίκη, δεν το κατόρθωσε. Εμείς κατεβήκαμε για να πάρουμε τη νίκη, ούτε και εμείς το κατορθώσαμε. Απλώς η διαφορά με εμάς είναι ότι και αυτούς, είναι ότι αυτοί κάναν μία από τις καλύτερες εμφανίσεις τους, ίσως την καλύτερη, ενώ εμείς δεν κάναμε την υποθετή εμφάνιση και εκεί φαίνεται, κατά την άποψή μου, η διαφορά κλάσεως των δύο ομάδων. Αν μου επιτρέπετε όμως, κύριε Αντιπρόεδρε, δεν ήταν ισότιμος αντίπαλος, διότι έπαιξε πολύ βρώμικα και πολύ παρασκηνιακά στη διάρκεια του πρωταθλήματος. Σε αυτό έχετε δίκιο. Απλώς έθεσε το θέμα για αγωνιστικούς λόγους ότι παρουσίασε μια ικανοποιητική παρουσία σε σχέση με την αρχή. Στο δεύτερο γύρο, οι παρασκηνιακές διεργασίες από τους χορηγούς και όχι από τους διοικητικούς, γιατί δεν έχω καταλάβει ποιος είναι ο διοικητικός επικεφαλής αυτή την ομάδα. Έχουν βάλει κάποιους. Ναι. Τέλος πάντων. Προστινούς που λένε. Ναι, δεν θα σχολιάσω. Και την οποία ονομάζω μετά τη διάλυση των εποντίων, μετά τη διάλυση της Τρίγλιας, την ονομάζω ΠΟΤ. Τρίγλια Ηρακλής. Και πολύ καλά νομίζω την... Φούρνη Βενέτη. Έτσι. Λοιπόν, κύριε Νταβέλη, πώς είναι για την οικογένεια Νταβέλη να βλέπει μετά από πάρα πολύ καιρό 16.000 κόσμο στο γήπεδο, την ώρα που στην επταετία δεν ήταν ούτε 1.600 που παρακολουθούσαν την ΑΕΛ. Αυτό το συναίσθημα ήθελα να μου πείτε, το να μπαίνεις στο γήπεδο και να βλέπεις 16.000 κόσμο να παραλυρεί με την ομάδα. Για μας αυτή ήταν η μεγαλύτερη νίκη. Πέρα από οποιοδήποτε σημείο, πέρα από οποιοδήποτε αποτέλεσμα, αυτό που είδα, που έλεγε ο λαϊκός Βάρδος Ξυλούρης, προσκυνώ τη δύναμή σου λαέ μου, αν δεν κάνω λάθος, το γνωστό άσμα, για μένα απέπεμψε εικόνα μεγαλείου, εικόνα θριάμβου, εικόνα δόξης και φάνηκε καθαρά, όπως έλεγε και ένας μεγάλος ηγέτης του ελληνισμού, συμφωνείς δεν συμφωνείς, ο Ανδρέας Παπανδρέου, ότι η ιστορική, η τεράστια μεγάλη ομάδα, η μεγαλύτερη ομάδα της ελληνικής περιφέρειας που ανταγωνίστηκε ισότιμα το ΠΟΚ και τη Σαλονίκη, η Αθλητική Ένωση Λάρισσας, βγαίνει από το χρονοπόλοπο της ιστορίας. Και νομίζω ότι βγαίνει με πολύ δυνατό ρυθμό, με μια ομάδα η οποία έδειξε μέσα στον αγωνιστικό χώρο το μεγαλείο της και έδειξε πόσο σημαντική είναι, νομίζω, για το ελληνικό ποδόσφαιρο, όχι μόνο για την πόλη. Είμαι συγκινημένος από την εικόνα που αντίκρισα πολλή ώρα πριν αρχίσει ο αγώνας. Είμαι συγκινημένος από την έκθεση των κασκόλ σε όλες τις κερκίδες του γηπέδου. Είμαι συγκινημένος από τα διθυραμβικά σχόλια που κατεγράφησαν σε διάφορα site αθηναϊκά και τηλεοπτικά και στο διαδίκτυο.
δεν είμαι βλάχος, αλλά όπως λένε, ας το λένε αυτοί, αφού μας ονομάζουν έτσι, οι βλάχοι ξανάρχονται. Έτσι νομίζω. Αυτό είναι. Μας ονομάζουν όλους βλάχους. Ναι, δεν πειράζει. Δεν μας πειράζει, δεν μας ενοχλεί. Μια χαρά είναι οι βλάχοι και βλάχους φίλους έχουμε. Ακριβώς. Και μπορεί να μην είμαστε, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Οι βλάχοι ξανάρχονται και έρχονται για να μείνουν και έρχονται για να δείξουν τι σημαίνει ποδόσφαιρο, τι σημαίνει επαρχιακό ποδόσφαιρο. Συγγνώμη, αγαπητέ Χρήστο, μια παρένθεση 10 δευτερόλεπτα, γιατί αυτό μην μου ξεφύγει. Μου έκανε αλγινή εντύπωση ένα σχόλιο στο διαδίκτυο από έναν Αθηναίο, ο οποίος είδε το μάτς στο Sky. Εντάξει, λέει, δεν είναι ούτε Όφη, ούτε Αστέρας Τρίπολης, ούτε Λεβαδιακός. Η ομάδα θα ανεβεί και είναι ασανσέρ. Θα ξαναπέσει, την έχουμε δει την άλλη την πορεία της εδώ και 50 έτη. Δεν θα αντέξουν. Θέλω να σχολιάσω στο συγκεκριμένο άνθρωπο. Προφανώς διέκειται απομένως εναντίον της Λάρισσας. Δεύτερον, η έκταση του μεγαλείου της Λάρισσας δεν έχει καμία σχέση με τις τρεις αυτές ομάδες. Η φανέλα της Λάρισσας ζυγίζει ένα τόνο και η φανέλα από αυτές τις ομάδες ζυγίζει αρκετά ελαφρότερα για πάρα πολλούς λόγους που αν τους χρειαστεί να τους σχολιάσω θα πάω μια ολόκληρη εκπομπή. Όμως καλά θα κάνει για το σχόλιο του να θυμηθεί μετά από χρόνο ή μετά από κάποια χρόνια τι θα κάνει η Αθλητική Ένωση Λάρισσας στη συγκεκριμένη κατηγορία και επίσης να ξέρει ότι το μεγαλείο μιας ομάδας δεν κρύβεται στο πόσα χρόνια μπορεί να παραμείνει σε μια κατηγορία απεργαζόμενοι διάφορες συμμαχίες ή οτιδήποτε άλλο, γιατί μην ξεχνάμε ότι εμείς είμεθα οι αυτόνομοι, οι εκπρόσωποι της ελευθερίας και δεν υποκύψαμε ποτέ, δεν είμαστε ραγιάδες. Το μεγαλείο το δικό μας είναι οι 17.000 που είδε όλη η Ελλάδα στη Β' Εθνική, το οποίο δεν βλέπει ούτε σε βρετανικά γήπεδα. Έτσι ακριβώς, αυτό είναι το μεγαλείο της ΑΕΛ, το μεγαλείο του κόσμου της, το μεγαλείο των ανθρώπων που την ακολουθούν και θα την ακολουθούν πάντα. Γιατί απλά είναι ΑΕΛ και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Μπορεί να μην είδαμε, κύριε Νταβέλη, την νίκη, μπορεί να μην είδανε αυτοί οι 17.000 που βρέθηκαν στο γήπεδο την νίκη, αλλά νομίζω ότι αυτό δεν πτωεί κανέναν, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τους ανθρώπους οι οποίοι επικοινωνούμε καθημερινά, τους ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να πούνε ότι αυτή η ομάδα αξίζει να είναι στη Super League 1 και να δώσει τον καλύτερό της σε αυτόν. Να πάμε σε μια τηλεφωνική γραμμή. Καλημέρα. Ποιος είναι στη γραμμή μας? Καλημέρα. Καλημέρα. Ο Φώτης είμαι, ο στρατηγός. Στρατηγέ μου, τα σέβη μας. Καλό μήνα καταρχήν σε όλους σας και στον αντιπρόεδρο της καρδιάς μας. Να μιλήσω, μπορώ? Μπορείς, Φώτη μου, μπορείς. Μια χαρά. Καταρχήν, αυτό που είπε δεν το δίνουμε σημασία καθόλου τον κύριο από την Αθήνα. Εγώ ένα θα πω που το έζησα. Ναι. Προς τον αντιπρόεδρο. Ναι. Γινότανε χαμός κυρίου, είχαμε και το μωρό μαζί μας ήρθανε εκεί, μας πήραν και τις καρέκλες, πήγαμε όλη την καλοσύνη του ωραίο, κύριε αντιπρόεδρο, του λέω, με ξέρει ποιος είμαι. Ναι, ναι, βέβαια. Βεβαίως. Καλημέρα. Πήγα και μου λέει, εάν θέλεις, μου λέει, σε παρακαλώ, ένα κάτσε εδώ πέρα. Αυτό το πράγμα δεν μπορώ να το ξεχάσω με τίποτα στη ζωή μου. Αντιπρόεδρε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και είπα, λέω, θα πάω να καθίσω όρθιος. Θα μπορούσα να πάω να καθίσω εκεί πέρα μαζί του. Καταλαβαίνεις πόσο κάτω έπεσε ο άνθρωπος και πόσο πέρα από την επιστήμη και πέρα. Η ανθρωπιά αυτή κάτω, κύριε Αντιπρόεδρε, στην Αθήνα, το έχουμε πει εμείς πολύ βλάχοι εδώ πέρα, πάρα πολύ. Από την Αθήνα και κάτω και από Κατερίνη και προς τα πάνω δεν μας υπολογίζουν καμιά φορά. Δέστε τώρα τι έγραψε αυτός εκεί πέρα. Να δείτε εμείς όλα αυτά τα χρόνια που τότε που καταλάβαμε τι γίνεται και που γύρισα όλη την Ελλάδα εγώ και εξωτερικό που πήγα, στάζουν μέλη και αγάπη για την ΑΕΛ. Φώτη, δεν τους βλέπουμε και ντύπο όμως. Δεν τους βλέπουμε και ντύπο. Και να πω αυτό για να μην με συνεχίσετε, ναι. Εμείς οι βλάκοι όπως λάκοι. Έτσι. Καλημέρα σας, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Και μια μικρή διευκρίνηση. Ναι.
Για να μην γίνει πάλι αυτό το μπάχαλο σε άλλους αγώνες του χρόνου δηλαδή, εκεί θα είμαστε εμείς πρώτοι να πάρουμε διαρκείας. Ναι. Αν μπορούμε, εγώ θα το πω, να αυξήσουμε και 20 € ακόμα το ειστήριο από 230, ας πάει 250, εγώ θα τα δώσω, αρκεί να βάλουμε ένα πινακιδάκι, ένα πλαστικό χαρτάκι σε αυτούς που είναι μόνιμα διαρκείας. Για να μην γίνονται τα διάφορα. Έχουμε σε αυτό να σχολιάσω ένα λεπτό, έχετε δίκιο, διότι συνέβησαν κάποια παρατράγουδα με τέτοια συρροή στον αγώνα, γιατί το LFC Arena γνώρισε πιένες. Υπήρξε κάποια ανοργανωσία την οποία εγώ είδα και αποδέχομαι, η οποία σιγά σιγά με την εμπειρία δεν θα ξαναεπαναληφθεί. Απλώς θέλω να σχολιάσω ότι και εμείς ζούμε πρωτόγνωρες καταστάσεις και δεν είμαστε επαγγελματίες σε όλα. Παράδειγμα, επειδή η τιμή του εισιτηρίου ήταν ισότιμη και αυτό το κάναμε για το λαό, θα μπορούσε να διοχετευτεί πλήρως κόσμο στην κερκίδα του Πετέλου, η οποία ήταν μισοάδια, και όχι να είναι 1.500-2.000 άτομα όρθιοι στις κερκίδες 14 με 20. Έτσι ακριβώς. Αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αντιπρόεδρε, εκεί θα είμαστε. ΑΕΛ, ολέ. Καλημέρα. Γεια σας. Καλημέρα Φώτη, καλημέρα και στους φίλους ακροατές που επικοινωνούν μαζί μας. Η Κατερίνα μας λέει, κύριε Αντιπρόεδρε, την αγάπη μας. Ο Βυσσινή αδερφός μας, ο Σωτήρης ο Δήμος, λέει βροχερές Βυσσινή, ελοκαλημέρες Βυσσινή αδερφέ μου, καλή Τρίτη, με υγεία σε όλα τα Βυσσινή αδέρφια μας. Απλά πήρε μία παράταση 7 ημερών η άνοδος στη Σούπερ Λίγδα. Άντε μωρέ αελάρα. 5 και σήμερα, χαιρετισμού στο Βυσσινή αδερφό μας Ιωάννη Νταβέλη και καλό αελομήνα Βυσσινή αδέρφια. Ήθελα να σχολιάσω ότι είμαι πολύ συγκινημένος, γιατί είδα προσέλευση από φιλάθλους μας από τη Σύφνο. Από φιλάθλους μας, σας το εξομολογούμε, από την Ισπανία. Ισπανόφωνος από την Αλμέρη, ο οποίος είναι φανατικός οπαδός. Από φιλάθλους είδα, νομίζω αν δεν κάνω λάθος, στη λεωφόρο του Λος Άντζελες, αελίστας φίλαθλος, είχε το βίντεο, είχε την οικογένεια μέσα και έβλεπε το μάτς απευθείας. Όλα αυτά με συνεκίνησαν ιδιαιτέρως και είδα το μεγαλείο της μεγάλης ιστορικής ομάδας που δεν νομίζω να υπάρχει άλλο. Πραγματικά το λέω. Είναι γεγονός, υπάρχει έτσι όπως ακριβώς το λέτε κύριε Αντιπρόεδρε. Ο φίλος μας ο Διογέννης λέει, κύριε Γιάννη, η οργάνωση, το project για τη νέα χρονιά έχει ξεκινήσει. Φιέστα με Γιάννενα χωρίς φωτεινούς πίνακες γίνεται? Το φωτεινούς, που δεν έχουμε φωτεινό πίνακα. Όλα αυτά, όπως καταλαβαίνετε, είναι δεδομένα. Ας πούμε ότι εμείς είμαστε αυτοκτονικοί και δεν τα φροντίζουμε. Για να παίξει Super League 1 είναι δεδομένο ότι πρέπει να επισυμβούν και να τακτοποιηθούν. Απλώς θέλω ενημερωτικά να πω, μέσα στα άλλα τεράστια κόστη τα οποία απομειστήκαμε για μια τριετία, είναι αυτό μια παρένθεση, ότι εμείς το φωτεινό πίνακα στο θρυλικό στάδιο Αλκαζάρ τον είχαμε φτιάξει και είχαμε δώσει αρκετές δεκάδες χιλιάδες ευρώ, και το οποίο τελικά δεν τελεσφόρησε. Γι' αυτό παρέμεινε έτσι ο πίνακα στο LFC Arena, που θέλω να ενημερώσω το κοινό ότι η επινοικίαση του χώρου κόστιζε 124.000 μηνιαίως, ετησίως ευρώ, και παραλλήλως αν βάλετε και τις εισιτήρες και είδαν το χλωοτάπητα στο FC προχτές και πώς τον παραλάβαμε εμείς το καλοκαίρι που πέρασε. Εξαιρετικός. Και μπορούν να κάνουν τη σύγκριση για το τι συνέβη. Είδαν επίσης λίγο το ότι δεν είχαμε νερό, δεν είχαμε ουρετήρες, είχαμε μια πολύ ελληματική καθαριότητα. Δεν φτάσαμε στο σημείο το ικανοποιητικό που θέλω, αλλά οι πρώτες ανάγκες ήδη φάνηκαν να περιώνονται. Άρα η πρόθεση και η βούληση υπάρχει, απλώς δεν είμαστε θαυματουργοί. Λοιπόν, ο φίλος μας ο Μάνος λέει καλημέρα και καλό μήνα. Το Σάββατο στεναχωρηθήκαμε γιατί δυστυχώς δεν κερδίσαμε, αλλά δεν χάθηκε και ο κόσμος και η άνοδος δεν χάνεται. Θεωρώ ότι ο προπονητής ξεκίνησε έτσι γιατί περίμενε πιο σκληρό παιχνίδι, πιθανότατα και σε γήπεδο πολύ πιο χάλια, αλλά τίποτα από τα δύο δεν έγινε. Θέλω να πω για ένα μεγάλο πρόβλημα που δημιουργήθηκε επειδή τα εισιτήρια ημέρας δεν είχαν θέση. Πήγαιναν, καθόντουσαν όπου έβρισκαν, γιατί δυστυχώς δεν έχει ούτε αυτοκόλλητο διαρκεία στα καθίσματα, με αποτέλεσμα να γίνονται αψημαχίες επειδή δεν είχαν που να καθίσουν, ειδικά οι τελευταίοι που ήρθαν. Το προανάφερα ήδη, μου προξένησε αλγινή εντύπωση. Λυπάμαι για όλα αυτά που συνέβησαν λόγω κάποιας ελληματικής οργανώσεως
που δεν την είχαμε ξανααντιμετωπίσει. Απλώς ας το θεωρήσουν ότι κυρίαρχος στόχος μας ήταν να δει όλο το κοινό με 10 ευρώ αυτό τον αγώνα και αυτό πρέπει να μας το κατοχυρώσουν. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να πάμε στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλημέρα. Καλημέρα σας από... Κατάλαβες. Από Πεύκη, Θάνο, ναι. Λοιπόν, τι ήθελα να πω. Καταρχάς, να ευχαριστήσω τον κύριο Αντιπρόεδρο που τουλάχιστον εν πάση περιπτώσει έχει μια επαφή με εμάς. Έτσι. Εάν έχει κανένα φάρμακο να με διώξει από το ποδόσφαιρο, να μου το πει. Τέτοιο φάρμακο δεν υπάρχει ακόμη. Δεν έχει ανεβρεθεί. Καλημέρα κύριε Ταβέλη. Απλώς τι ήθελα να πω κύριε Ταβέλη, επειδή κάποιοι ζητάνε να ανοίξουν τα τηλέφωνα, να ανοίξουν και αυτονόνα οπότε μπήκαν στο ποδόσφαιρο, ας πούμε. Γιατί και από ιστορία ξέρουμε, έτσι, και εν πάση περιπτώσει, όταν ζητάνε να ανοίξουν τηλέφωνα, να ανοίξουν και τα δικά τους, ας πούμε, όποιο και αν είναι αυτοί. Συγγνώμη, μα που σας διακόπτω, αλλά όταν ζητήσαν να ανοίξουν κάποια τηλέφωνα οι γνωστοί χορηγοί και όχι πρόεδρε κάποιων ομάδων, γιατί δεν ξέρουμε τον πρόεδρο εμείς εκεί πέρα. Ούτε με ποιους συζητάμε. Κάποια στιγμή, άμα θα έρθω στη Λάδη, θα πούμε κάποια πράγματα τα οποία δεν μπορώ φυσικά να τα πω, έτσι. Τη σποτ Τρίγλιας, μετά την εξαήλωση της ΑΕ Ποντίων και της Τρίγλιας που ανεβρέθηκε η γνωστή κατασκευή. Εμείς θέλουμε να πούμε ότι μετά το γνωστό πυροτέχνημα και φέι βολά να ανοίξουν τηλέφωνα, κάποιοι κληθήκαν στον αθλητικό δικαστή για πειθαρχικό παράπτωμα. Η απολογία που έδωσαν είναι ανύπαρκτη, απαξίωσαν το θεσμικό ρόλο του αθλητικού δικαστή και παραλλήλως από τότε σιωπία σειρμάτου, σιγεία σειρμάτου. Γιατί αν ανοίξουν τηλέφωνα από δεκαετίες διαδρομών συγκεκριμένων προσώπων, τότε θα πέσουν τα τείχη του Θεμιστοκλέους. Ναι, ακριβώς. Και επειδή εγώ είχα και συγγενείς κάπου, εν πάση περιπτώσει σε καλές θέσεις, θα σας πω και το εξής. Βγαίνει ο πρώην πρόεδρος συγκεκριμένης ομάδας εδώ στην Αθήνα και άρχισε και έλεγε, λέει, εγώ θα έπαιρνα την ομάδα να αποχωρήσω. Και η ερώτηση είναι η δικιά μου. Και όταν ο Μανολάς κόνταψε στο σπίτι του και έδωσε ο άλλος μπέναλτι έξω από τη μεγάλη περιοχή, λοιπόν, δεν έπρεπε και να πάρει την ομάδα σκοτεινά να φύγει. Ναι, εντάξει. Κατάλαβα σε ποιο πρόσωπο αναφέρεστε. Μην πάμε πίσω, έτσι δεν έχει νόημα. Αυτό το απλώς το πρόσωπο το έχω παρακολουθήσει, το οποίο τιμούσα στο παρελθόν, κάπως ως μια προσωπικότητα που είχε μια διαφορετική πορεία. Παρατήρησα για ακατανόητους λόγους. Μιλάμε για τον Γιδόπουλο, κύριε Δεπράγμα. Ότι έχει μια θέση παντελώς μεμμένος κατά της ΑΕΛ και υπέρ των συμφερόντων της ΠΟΤ Τρίγλιας. Ποιος Λαρισαίος τον πείραξε αυτόν, δεν ξέρω. Κάποιος Λαρισαίος τον πείραξε πάντως, να ξέρω. Όχι, δεν τον πείραξε Λαρισαίος. Είναι άλλη ιστορία, είναι από την Αθήνα εδώ. Και εγώ τον πρόλαβα και τερματοφύλακα στο Βόλο. Το 65. Εντάξει, και επειδή εγώ παρακολουθώ την ΑΕΛ από το 64, γιατί βγήκε και ο κύριος Δεσμητζάκης φορές μου σπάσει τα νεύρα, ας πούμε. Λοιπόν, και έλεγε, λέει, ο μεγαλύτερος ποδοσφαιριστής, ο Χατζηπανακής, λέει, που έχει βγάλει η Ελλάδα. Ναι, τον ζήτησε η Ρεάλ. Τον Παπαϊωάννου όμως τον ζήτησε η Ρεάλ και δεν τον έδωσε η ΑΕΚ. Και γιατί είναι καλύτερος από τον Κούδα, ξέρετε τι έγινε τη δεκαετία του 60, τότε που βγήκε ο Κούδας ταλέντο, σαν τον Κωνσταντέλια τώρα. Έδινε ο Ολυμπιακός στους 5 καλύτερους παίχτες και έγινε χαμός στη Θεσσαλονίκη, δεν τον αφήσαν. Μα κατέβηκε στον Πειραιά. Ναι. Έγινε η διαδικασία, η μεταγραφή έγινε και ακυρώθηκε την άλλη μέρα. Ναι, και είχε ανοίξει και μαγαζί ο Κούδας και μιλάμε όχι ταλέντο. Και γιατί να είναι καλύτερος από τον Βαλαώρα, ρε παιδιά. Ο Βαλαώρας πήρε και το πρωτάθλημα. Τι λες τώρα, ο Βαλαώρας είναι παιχτούρα τώρα πλάκα. Εγώ τον έβλεπα σε 80.000 κόσμο. Ναι, τον έβλεπα σε 80.000 κόσμο και τον Βασίλη τον Καραπιάλη φυσικά και τα δύο παιδιά που χαθήκανε. Τι να σας πω δηλαδή, τέλος πάντων επειδή παρακολουθώ και μάλιστα είπατε για δημοσιογράφους. Ξέρετε τι γίνεται εδώ στην Αθήνα με γνωστούς δημοσιογράφους που συναντιέμαι. Και με ονόματα, όχι αστεία. Τους λέω, εντάξει ρε παιδιά, εκείνο είχα κάποτε που μου λέει για διαιτητές κάποιος. Και είχε και εκπομπή στην Αθήνα. Και κάθε Παρασκευή τον έπαιρνα τηλέφωνο και μου λέει, όχι πάρε βαμπάκι, μου λέει με αυτό. Γιατί τι έγινε ρε μεγάλε, του λέω ρε Βαγγέλη. Λοιπόν, και μου λέει, άσε, μου λέει, τι άσε, του λέω, τι άσε. Και διαιτητές από την πρώην Παράγκα, ας πούμε, έχω μιλήσει. Εν πάση περιπτώσει. Τέλος πάντων, τώρα ναι. Ναι, το κυνηγητό θα συνεχίσει να είναι και εγώ και με τη Χαλάστρα θα δείτε. Και με το μακεδονικό θα είναι γήπεδα που η ΑΕΛ δεν θα αντιμετωπιστεί φιλικά, ας πούμε. Άσχετα αν τι νομίζουν αυτοί. Έτσι νομίζω σε εγώ. Κανένα γήπεδο δεν αντιμετωπιζόμεθα φιλικά. Μας παίζουν όλοι με τη μεγαλύτερη ορμή που παίζουν σε όλα τα παιχνίδια. Ναι. Αυτό είναι παρατηρητέο. Ναι. Και παραλλήλως αυτό αποπνέει όμως το μεγαλείο της ομάδας ότι είμαστε αυτόνομοι.
Ακριβώς. Δεν θέλω να πω. Τι offside έκοψε ο άλλος, κύριε Νταβέλη, με συγχωρείτε. Ναι. Τι offside έκοψε ο άλλος προχθές. Δεν θέλω να το συζητήσω. Λοιπόν, Επίσης, κατά την άποψη μου, έγινε και ένα πέναλτι το οποίο δεν εδόθη. Το πέναλτι και αν ήταν σήμερα θα γινόταν στη Θεσσαλονίκη, το έλα να δεις. Αλλά για αυτή την περίπτωση. Εμείς είδατε ότι δεν είπαμε τίποτα. Ναι, με παίρνει η Λαρισαίη τηλέφωνο την Κυριακή. Λέω, παιδιά, ήμουνα στην Ικαρία μέχρι την Παρασκευή. Λέω. Δεν μπόρεσα, διότι αν ήμουν εκεί και από ό,τι έμαθα δεν ήρθε ο χορηγός. Όχι, βέβαια. Θα ζήταγα εγώ το λόγο. Θα ζήταγα, μπορεί να μου πει ποια είναι η λάσπη. Έτσι μπροστά σας, σε όλους, ας πούμε. Δεν είχα πρόβλημα. Γιατί μέσα στην ΑΕΛ, ας πούμε, έχω κάνει πράγματα και ξέρω και από μέσα από την ομάδα και απ' έξω, τέλος πάντων. Και θέλω να πω, γνωστή μου βολίστρια σε μεγάλη ομάδα. Με παίρνει τηλέφωνο την Κυριακή το βράδυ, μου λέει επειδή δεν είδα το παιχνίδι, έμαθα τι έχει γίνει. Της λέω, τι είναι αυτό. Μου λέει, μου έχουν πει οι φίλοι, μου λέει ένα τρομερό γήπεδο. Μου λέει, με έτσι. Λέω, γιατί πρώτη φορά το έχετε δει αυτό. Έτσι. Το 70 εμείς παίζαμε στην Αθήνα εδώ και ήταν 4.000 Λαρισαίοι μέσα. Να πούμε δεν υπήρχε. Από τους άλλους ήταν κάτι προοδευτικές, κάτι έτσι και αλλιώς. Τέλος πάντων, επειδή σας κούρασα πάρα πολύ. Καλά, εγώ σας λέω να είστε καλά και κάντε ό,τι μπορείτε για την ΑΕΛ. Εμείς όλοι οι φίλοι και από μακριά δεν χρειάζεται να μας τη Λάρισα. Έτσι. Είμαστε πάντοτε κοντά στην ομάδα, δεν την αγαπάμε. Να είσαι καλά, Θάνο. Σας ευχαριστώ και εγώ. Και συγγνώμη. Καλημέρα, Θάνο. Λοιπόν, κύριε Αντιπρόεδρε, ο φίλος μας, ο Έλμα Ταρίφ, μας ενημερώνει ότι πρόεδρος στον Παναθλητικό Όμιλο Τρίγλιας είναι ο κύριος Περάκης Αριστοτέλης και αντιπρόεδρος, μη εκτελεστικός μέλος, η Περάκη Έλλη. Είναι οικογένεια. Ευχαριστώ για την ενημέρωση. Λοιπόν, να κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Σε πολύ λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί για να δούμε τα υπόλοιπα θέματα της επικαιρότητας. Pressing 90,1. 40 χρόνια Ηλιάτορας. Εργοστάσιο ηλιακών. Κατασκευή φωτοβολταϊκών πάρκων. Net Metering. Ηλιάτορας. Από γενιά σε γενιά. Κοντά σας από το 1984 και για τα επόμενα χρόνια της επένδυσής σας. Ηλιάτορας. Στο 6ο χιλιόμετρο Λάρισα Στυρνάβου. Τηλέφωνο 2410 546 556. PST Ελλάς Security. 24ωρο κέντρο λήψης σημάτων και εικόνας. Περιπολίες, φυλάξεις, άμεση επέμβαση. Τοποθέτηση συστημάτων συναγερμού καμερών πυρασφάλειας. Συνοδοί VIP. Διαχείριση στόλου οχημάτων. PST. 24 ώρες υπεύθυνα κοντά σας. Αγίας Παρασκευής 24, Τύρναβος. Τηλέφωνο 24920 22201. Υπεύθυνος Ταντσιούρας Κωνσταντίνος. PST Ελλάς Security. Εταιρεία παροχής υπηρεσιών ασφαλείας. Στέλιο! Έλα, αγάπη μου. Στέλιο, με κούρασε αυτή η πόλη. Θέλω επιτέλους καλό φαγητό, αλλά σε όμορφο περιβάλλον. Τι φαγητό θες, λουλούδι μου? Θέλω ψητά, σουβλιστά της ώρας με φρέσκα λαχανικά, χειροποίητες πατάτες και ποιοτικά κρασιά. Ωραία. Δεν τέλειωσα, Στέλιο. Θέλω και το ανάλογο περιβάλλον. Θέλω αρχοντιά, πορσελάνες, αντίκες, πολυελαίους. Θέλω ομορφιά, Στέλιο. Έχω τη λύση, αγάπη μου. Το αρχοντικό του Αβέροφ. Σε απόσταση αναπνοής από το κέντρο, στην πλατεία Αβέροφ, με άνετο πάρκινγκ, παιδική χαρά και υπέροχο φαγητό. Και από τιμές? Οι καλύτερες της αγοράς. Μήπως να το επιλέξουμε για την κοπή πίτας του συλλόγου μας? Ιδανική επιλογή. Αρχοντικό του Αβέροφ. Για όσους το φαγητό είναι αρχοντιά. Τηλέφωνα κρατήσεων 2410 660 047 και 6986 750 074. Στέλιο! Ναι, αγάπη μου. Οι πορσελάνες είναι αυθεντικές. Την εκπομπή προσφέρει Ο άνδρας δημιουργεί και δεν παίζεται. Ο άνδρας διαλέγει και δεν χαρίζεται. Ο άνδρας διεκδικεί και δεν αφήνεται. Ο άνδρας στη Λάρισα έχει στυλ, γνωρίζει, συγκρίνει, αποφασίζει καβάλο. Γιατί είναι ωραίος. Καβάλο Italian Style. Αγορές online στο cavallo.gr. Στο Καβάλο
Ο άνδρας πρωταγωνιστή. Φαρσάλων 185 και Κύπρου 80. Αποκλειστική συνεργασία με την Αρτίστη Ταλιάνη σε νέο κατάστημα Κύπρου 82. Pressing 90,1. Στο τέταρτο και τελευταίο